Σήμερα πάω να φτιάξουμε ένα παραδοσιακό γλυκό λίγο διαφορετικό. Και ποιο είναι αυτό? Ριζόγαλο στο φούρνο. Πάμε να ξεκινήσουμε. Κατσαρόλα στην εστία. Θα ξεκινήσουμε πρώτα βράζοντας το ρύζι. Εδώ θα χρησιμοποιήσω 150 γραμμάρια ρύζι γλασέ. Μπορείτε να βάλετε και καρολίνα. Εδώ η κούπα μου είναι 250 ml και το ρύζι είναι 3 τέταρτα της κούπας, όπως βλέπετε. Και πριν το βάλουμε να βράσει το ρύζι, το πλένουμε πάρα πολύ καλά. Ρίχνω το ρύζι στην κατσαρόλα. Θα χρειαστώ 3 κούπες βραστό νερό, το 250 ml ή για όσους έχετε ζυγαριά 750 γραμμάρια, γιατί όπως ξέρουμε για να βράσει σωστά το ρύζι η αναλογία είναι 1/3. Ανοίγω τη φωτιά και βράζουμε το ρύζι μέχρι να εξατμιστεί το νερό και να μαλακώσει. Όπως βλέπετε το νερό έχει εξατμιστεί. Σε αυτό το σημείο θα ρίξω μισό λίτρο γάλα πλήρες, 200 γραμμάρια ζάχαρη ή μία κούπα. Και στο υπόλοιπο μισό λίτρο γάλα θα ρίξω 70 γραμμάρια corn flour ή μισή κούπα. Ανακατεύω πάρα πολύ καλά. Το προσθέτω και αυτό μέσα. 2 κρόκους από 2 μέτρια αυγά. Και ανακατεύω πάνω στη φωτιά μέχρι που να βράσει και να πήξει. Όπως βλέπετε έχει ξεκινήσει και πίζει. Σε αυτό το σημείο θα κλείσω τη φωτιά και θα αποσύρω. Αυτήν τη σύσταση θέλουμε, όπως βλέπετε, δεν θέλουμε να πήξει πάρα πολύ. Και τέλος θα ρίξω 2 βανιλίνες και 50 γραμμάρια βούτυρο ή 2 κουταλιές σούπας. Και ανακατεύω πάρα πολύ καλά. Μυρίζει πάρα πολύ ωραία, θέλω να το φτιάξετε και να μου πείτε εντυπώσεις. Εδώ πέρα έχω 6 μπολάκια πύληνα. Έτσι, μπορείτε να τα βρείτε εύκολα και πάμε να τα γεμίσουμε. Πολύ ωραία και θα γεμίσω 2 δάχτυλα νερό, βραστό νερό. Και είμαστε έτοιμοι για ψήσιμο. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς στον αέρα για περίπου 20 με 25 λεπτά. Και το ριζόγαλο φούρνου είναι έτοιμο. Κοιτάξτε εδώ. Ποιος δεν θέλει να φάει ένα τέτοιο ριζόγαλο? Πείτε μου. Έχουν πάρει ένα πάρα πολύ ωραίο χρώμα από πάνω. Θα τα αφήσουμε λίγο να κρυώσουν και μετά θα δοκιμάσουμε. Έχουν κρυώσει και ήρθε η ώρα της δοκιμής. Θα πάρω αυτό στο κέντρο. Κοιτάξτε εδώ. Και φυσικά θα βάλω λίγο κανέλα, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ και εννοείται ριζόγαλο χωρίς κανέλα δεν γίνεται. Όλη η γεύση είναι εδώ στο πύλινο και όλη η παράδοση. Για να δούμε τι κάναμε. Είναι πραγματικά τέλειο, άλλη μια συνταγή έχει τελειώσει. Θέλω να τη φτιάξετε και να μου πείτε εντυπώσεις κάτω στα σχόλια. Ωστόσο, εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση, γιατί έτσι με βοηθάτε να σας δίνω τόσο όμορφες συνταγές. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά, γεια σας.